Ο Μιχάλης Χάλαρης γεννήθηκε το 1970 και είναι το τρίτο παιδί του Μανώλη Χάλαρη από τη Μεσαριά της Σαντορίνης και της Ελένης Μαύρη από την Παρικιά της Πάρου. Είναι παντρεμένος με τη Μαρίνα Δεσποτίδου από το Φιλότη της Νάξου και έχουν δύο παιδιά. Από το 1995 υπηρετεί ως αξιωματικός στο πυροσβεστικό σώμα. Του έχουν απονεμηθεί 2 ηθικές αμοιβές για εξαιρετική δραστηριότητα κάτω από δυσμενείς συνθήκες, εργαζόμενος με ζήλο, προθυμία, αποφασιστικότητα, θέτοντας σε άμεσο κίνδυνο τη σωματική του ακεραιότητα. Για 3 έτη ήταν επικεφαλής του Σώματος Επιθεώρησης Εργασίας, καθώς επιλέχθηκε μέσω της διαδικασίας OpenGov για τη θέση του Ειδικού Γραμματέα του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, από όπου ανέδειξε τη σημασία της ασφαλούς εργασίας και πάλεψε για την καταπολέμηση της αδήλωτης εργασίας. Σε ηλικία 18 ετών αναδείχθηκε πρωταθλητής Ελλάδας στην Ελληνορωμαϊκή Πάλη. Υπήρξε Γενικός Γραμματέας της Ελληνικής Ομοσπονδίας Φιλάθλων Πάλης. Με πανελλήνιες εξετάσεις εισήχθη στο Τμήμα Χημείας του Πανεπιστημίου Αθηνών και σήμερα είναι διδάκτορα στην επιστήμη της χημείας. Διετέλεσε πρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Χημικών και από το 1994 έως και σήμερα είναι ενεργό μέλος της, συμμετέχοντας σε όλα τα όργανά της, εκλεγμένος από συναδέλφους του. Σπούδασε επίσης στην Πυροσβεστική Ακαδημία και έχει κάνει μετεκπαίδευση στη Σουηδία σε θέματα αντιμετώπισης περιβαλλοντικών καταστροφών. Ως ερευνητής, μελέτησε θέματα όπως φυσικοχημικές διεργασίες της ύλης, προβλήματα υγιεινής, υγείας και ασφάλειας του εργασιακού περιβάλλοντος. Διετέλεσε Γενικός Γραμματέας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας των Ενώσεων Πυροσβεστικού Σώματος. Ως αξιωματικός του Πυροσβεστικού Σώματος έχει υπηρετήσει σε επιτελικές και επιχειρησιακές θέσεις, ήταν αξιολογητής ευρωπαϊκών προγραμμάτων και έχει συμμετάσχει σε ομάδες εργασίας και σε επιτροπές υπουργείων, ενώ υπήρξε και σύμβολος υπουργού. Έχει διδάξει στο Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης, στις σχολές της Πυροσβεστικής Ακαδημίας και σε επιστοποιημένα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης. Έχει διατελέσει οργανωτής και εισηγητής διεθνών συνεδρίων και ημερίδων που έχουν σχέση με το περιβάλλον, Ελληνικό Δίκτυο Πράσινης Χημείας, και τις χημικές, βιολογικές, ραδιολογικές, πυρηνικές απειλές και συμβάντα. Έχει έντονη συγγραφική δραστηριότητα καθώς και πληθώρα άρθρων στον ελληνικό και διεθνή τύπο σε θέματα υγείας και ασφάλειας, περιβάλλοντος, προστασίας καταναλωτή, πολιτικής προστασίας, αδήλωτης εργασίας και άλλα. Στην έκδοση του 2010 Who is Who in the World του αμερικάνικου εκδοτικού οίκου Marquis τον παρουσίασαν ανάμεσα στους πιο επιτυχημένους παγκοσμίως επαγγελματίες και επιστήμονες. Από τα φοιτητικά του χρόνια και με αφετηρία το δύσκολο 1989 είναι ενεργό μέλος του ΠΑΣΟΚ και σήμερα είναι αναπληρωτής γραμματέας του τομέα εργασίας και κοινωνικής ασφάλισης.